Σήμερα θα μιλήσουμε για τα φωτοβολταϊκά. Στον τόπο μας ο ήλιος είναι πλούτος, αλλά δεν τον αξιοποιούμε όπως πρέπει. Χιλιάδες πολίτες θέλουν να βάλουν φωτοβολταϊκά, να μειώσουν τους λογαριασμούς τους, να γίνουν ενεργειακά αυτόνομοι. Και τι βρίσκουν μπροστά τους? Καθυστερήσεις, περιορισμούς στο δίκτυο, γραφειοκρατία, απορρίψεις αιτήσεων. Ακόμη και όσοι έχουν εγκαταστήσει συστήματα δεν μπορούν να αξιοποιήσουν πλήρως την ενέργεια που παράγουν. Ας είμαστε ξεκάθαροι. Το θέμα των φωτοβολταϊκών δεν είναι τεχνικό. Είναι πολιτικό. Είναι θέμα αποφάσεων και λύνεται στη Βουλή. Εκεί όπου καθορίζονται η ενεργειακή πολιτική της χώρας, η ενίσχυση και ο εξυγχρονισμός του δικτύου, τα σχέδια επιδότησης, οι κανόνες για αποθήκευση και αξιοποίηση ενέργειας. Χρειαζόμαστε άμεση ενίσχυση του ηλεκτρικού δικτύου, απλοποίηση και επιτάχυνση των διαδικασιών, δικαίωμα πλήρους αξιοποίησης της παραγόμενης ενέργειας, στήριξη για εγκατάσταση συστημάτων αποθήκευσης όπως οι μπαταρίες, δίκαιη και ξεκάθαρη ενεργειακή πολιτική για όλους. Γιατί η ενέργεια δεν είναι πολυτέλεια, είναι δικαίωμα.